εν είτε αυτόν εν ήχος άλπιγγος, εν είτε αυτόν εν ψαλτήριο και κιθάρα, τι τορωμένον θέαμα της η παρούσα κατάπαυσης, ο βασιλεύς των αιώνων, την διαπάθους τελέσας οικονομίαν, εν τάφος αβατίζει και νόμιμην παρέχον σαββατισμόν. Αυτό βοήσομεν ανάστα ο Θεός κρίνον την γη, ότι εσύ βασιλεύεις εις τους αιώνας, ο αμέτρητον έχων το μέγα ελεγόν. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, των αγγέλων ο Δήμος κατεπλάγιν ορών σε εν νεκρής λογισθέντα, του θανάτου δε σωτήρ την ισχύ καθελώντα, και εσύ με αυτό τον Αδάμ εγείραντα, και εξάδου πάντας ελευθερώσαντα. Εν είτε αυτόν επί τις δυναστείες αυτού, εν είτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, δύο και πονηρά επίσε ο πρωτότοκος Υιός μου Ισραήλ, εμέν κατέλειπε πηγήν υδατός ζωής, και όριξε αυτό φρέαν συντεθειμένον, επί ξύλου εσταύρωσε, τον δε βαραβανητήσατο και απέλυσε. Εξέστη ο ουρανός επί τούτο, και ο ήλιος τας ακτίνας απέκρυψε. Συ δε Ισραήλου και νετράπης, αλλά θανάτω με παρέδωκας. Άφες αυτής, Πάτερ Άγιε, ουγαρ είδασι τι επίησα. Εν είτε αυτόν εν ήχος άλπιγγος, εν είτε αυτόν εν χορδές και οργάνων, έκαστον μέλος της Αγίας σου σαρκός, ατιμίαν δήμας υπέμεινε, τα σακάνθας η κεφαλή, οι όψεις τα εμπτίσματα, εις οι αγώνες τα ραπίσματα, το στόμα την ενόξη και εραστής ακολύτη γεύση, τα ότα τας δισεβής βλασφημίας, ο νότος της φραγέλωση και η χειρτον κάλαμο, του όλου σώματος
Αυτός εκτάσεις εν το σταυρό τα άθρα τους ήλους και η πρευλά τη λόρχη, ο παθών υπέρ ημών και παθών ηλευθέρωσας ημάς, ως συγκαταβάσιμα φιλανθρωπία και ανυψώσας ημάς παντοδύναμε σωτήρ ελέησον ημάς. Κύμα τη θαλάσσης τον κρύψαν τα πάλε διώκτην τύραννον, υπογείς έκρυψαν των σεσωσμένων υπέδες, αλλημείς ως ενεάλιδες, το Κύριο άσομεν εν δόξος γαρδε δόξαστε. Σε τον επιδάτων κρεμάσαντα πάσαν τη γύνα σκέτος, οι πτήσεις κατηδούσαν εν το κρανίο κρεμάμενον, θάμβη πολλός συνήχετον, μου και στην Άγιος πλην σου Κύριε κραυγάζουσα. Αναστάσεως ημέραν λαμπρινθόμελαι, Πάσχα Κύριο Πάσχα, εκ θανάτου προς ζωή και εκ γης προς ουρανόν, Χριστός ο Θεός ημάς διεβίβασε επί νίκιον Αδωνάς. Δεύτε πόμα πίο μερκενών, ο και εκ πέτρας αγώνου τερατουργούμενον, αλλά φθαρσίας πηγήν επτάφου ομβρίσαν τον Χριστού, ενους στερεούμεθα. Κατήλθες εν της καντοτάτης της γης και συνέτριψας μοχλούς αιωνίους, κατόχους πεπαιδημένων Χριστέ και τρίμερος, ως εκεί τους Ιωνάς εξανέστης του τάφου. Αυτή κλητή και Αγία ημέρα, η μία των Σαββάτων, η Βασιλής και Κυρία εορτών εορτή, και πανηγύρισε στη πανηγύρεων εν ευλογούμεν Χριστόν εις τους αιώνας. Μεγάλην ψυχή μου τον εθελοσίος, παθόντα και τα φέρντα και ξαναστάρτα τρίμερον εκτάφου. Φωτίζου η νέα Ιερουσαλήμ, η γαρδόξα Κυρίου έπεισε ανέτειλε, χορεύενη και αγαλουσιών, σιδεαδίτερ που Θεοτόκε εν τη εγέρση του τόκου σου. Αναστήτω Θεός και διασκοπιστήτως αν οι εχθροί αυτού, και φυγέτος αν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτό.
Πάσχα ιερώνυμη, σήμερον αναδέδεικτε, Πάσχα καινών Αγιών, Πάσχα μυστικών, Πάσχα πασεβάσμιον, Πάσχα Χριστός ο λυτρωτής, Πάσχα αμωμών, Πάσχα μέγα, Πάσχα των πιστών, Πάσχα το πύλας ημίν του παραδείσου,